μέρα σπίτι, σχολείο, ολοήμερο, σπίτι, φροντιστήριο. Όλο τα ίδια και τα ίδια, λέω εγώ. Αγώνας για την επιβίωση, λέει ο πατέρας μου. Ο οργανισμός που προσαρμόζεται ευκολότερα έχει περισσότερες πιθανότητες να επιβιώσει. Απλά πράγματα. Να δείτε πώς το λέει ο δάσκαλός μας. Α, ναι, φυσική επιλογή. Επίσης υποστηρίζει ότι κάτι ανάλογο γίνεται και στη φύση. Λέτε να λέει αλήθεια ή θέλει απλά να μας παρηγορήσει? Τα μικρά, λέει, μαθαίνουν από τους γονείς τους όλα όσα πρέπει να γνωρίζουν για να επιβιώσουν. Μέχρι παιδικούς σταθμούς με φύλαξη έχουν, ώσπου να επιστρέψουν οι γονείς τους από το κυνήγι. Να, κάτι ανάλογο με το ολοήμερο. Λέτε να έχουν και δουλειά για το σπίτι όπως εμείς. Φωτοτυπίες, γραφή, ορθογραφία, προπαίδεια, ασκήσεις. Ω Θεέ μου, καημένα ζωάκια, τι τραβάτε κι εσείς. Τώρα σας καταλαβαίνω. Αλλά δεν μοιάζουμε μόνο σε αυτό. Όλοι μας χωριζόμαστε σε αρσενικά και θηλυκά. Ζώα, φυτά, άνθρωποι. Άλλοι από εμάς είναι λευκοί, άλλοι ερυθρόδερμοι, μαύροι, μελαψοί, κίτρινοι, πιο κίτρινοι, πράσινοι. Κάποιοι πάλι είναι πολύ ψηλοί, άλλοι πιο μικροί, και άλλοι ακόμη πιο μικροί. Ο κάθε οργανισμός επιλέγει το περιβάλλον που μπορεί να επιβιώσει καλύτερα. Έτσι, άλλοι μένουν κοντά σε ποτάμια, σε λιβάδια, σε δάση, στη θάλασσα, σε ζούγκλες, σε πεδιάδες, σε χωριά και σε πόλεις, κοντά στους πάγους, σε ερήμους. Ο καθένας στο οικοσύστημά του. Όλοι οι οργανισμοί, τώρα που το σκέφτομαι, έχουμε κι άλλα κοινά στοιχεία που μας ενώνουν. Όλοι μα όλοι έχουμε ανάγκη από ενέργεια για να ζήσουμε, που την παίρνουμε φυσικά από την τροφή. Εμείς βέβαια και τα ζώα είμαστε οι τυχεροί, γιατί τη βρίσκουμε έτοιμη. Υπάρχουν κι άλλοι που πρέπει να τη φτιάξουν μόνοι τους. Επίσης τα θηλυκά γεννούν για να συνεχίσουμε να υπάρχουμε στη ζωή. Όσοι περισσότεροι εχθροί, τόσο περισσότερο γεννούν. Μικρά, αυγά, σπόρους. Και οι γονείς πάντα εκεί. Να μας προσφέρουν αγάπη, να μας φροντίσουν, να μας προστατεύσουν, να μας εκπαιδεύσουν.
Μπορεί να φαινόμαστε τόσο διαφορετικοί μεταξύ μας, αλλά μοιάζουμε πολύ, γιατί αποτελούμαστε όλοι από γονίδια. Ελάχιστα διαφέρουμε από τα υπόλοιπα ζώα και φυτά. Άλλωστε μοιραζόμαστε τα πάντα. Η φύση μας προσφέρει απλόχερα όλα όσα χρειαζόμαστε για να κρατηθούμε στη ζωή. Ενέργεια, τροφή, φάρμακα, ξυλία, φυσικούς πόρους. Και εμείς δεν είμαστε τίποτε άλλο από ένας απλός κρίκος, όπως εκατομμύρια άλλοι κρίκοι οργανισμών στην αλυσίδα της βιοποικιλότητας. Ζούμε πραγματικά μέσα σε ένα παράδεισο, σε ένα πίνακα ζωγραφικής.
Στρατιωτάκια ακούν τα μήλι τα γέλαστα. Η απώλεια της βιοποικιλότητας δεν είναι παιχνίδι. Αν δεν μπορούμε να προστατεύσουμε όλα τα είδη και τα οικοσυστήματα, τότε... Πεστε τυρί! Τυρί! Πείτε τυρί! Τυρί! Ας κρατήσουμε τουλάχιστον τις φωτογραφίες τους. Η βιοποικιλότητα είναι ο φυσικός μας θησαυρός. Εμείς για να το διατηρήσουμε το σκεπάσαμε με τσιμέντο. Η βιοποικιλότητα είναι περιουσία όλων μας. Αρκεί να μας πει κάποιος τι είναι και πού θα τη βρούμε. Ψάξε, ψάξε, δεν θα την βρεις. Εισβολή ξένων ειδών στο οικοσύστημά μας. Ήρθαν τα άγρια να διώξουν τα ήμερα. Αυτό θα πρέπει να απαγορευτεί. Δεν είναι σωστό αυτό. Πάμε να τους διώξουμε. Δεν το αφήνουμε καλύτερα. Πού να τρέχουμε τώρα? Εμείς πάμε. Οι κλιματικές αλλαγές και το φαινόμενο του θερμοκηπίου είναι ένα από τα σημαντικότερα προβλήματα που απειλούν τη βιοποικιλότητα και που απασχολούν τους επιστήμονες. Εμείς οι υπόλοιποι μπορούμε να κοιμόμαστε ήσυχοι. Πρέπει να κάνουμε κάτι τώρα. Γιατί θα πρέπει να επιλέξουμε? Όλους τους αγαπάμε. Όλους τους θέλουμε.
Όλους τους χρειαζόμαστε και όλοι μας χρειάζονται. Κανείς δεν περισσεύει.